Συνεχίζουμε. Μες στα κύματα. Στίχη και μουσική, Σοφία Κασάρα. Ενορχήστρωση. Ενορχήστρωση λοιπόν του Ανδρέα Φούκα. Η Σοφία... Ναι, είναι χρονικός του Ανδρέα, φυσικά. Θέλω να σας πω ούτως ή άλλως ότι υπάρχει και το βραβείο κοινού. Οπότε έχετε κι εσείς έναν ρόλο πολύ σημαντικό σήμερα, ο καθένας από εσάς, πέρα από την καλλιτεχνική μας επιτροπή. Η Σοφία λοιπόν μεγάλωσε στο Αγρίνιο, είναι τελειόφοιτη της Νομικής Σχολής Αθηνών και γράφει στίχους και μουσική από 9 χρονών, παρακαλώ. Στα μαθητικά της χρόνια συμμετείχε σε εκδηλώσεις. Αυτό μ' αρέσει, να το κάνουμε έτσι ένα ωραίο πάρτι. Σε εκδηλώσεις, τραγουδώντας λοιπόν και παίζοντας κιθάρα και είχε διακριθεί σε τοπικούς και πανελλήνιους διαγωνισμούς ποίησης ως φοιτήτρια σε διεθνείς νομικούς διαγωνισμούς και συμμετέχει για πρώτη φορά στο διαγωνισμό. Συνοδεύει ο Ανδρέας Φούκας στο πιάνο και φωνή. Ο Ανδρέας Χαραλάμπου στα τύμπανα, ο Γιώργος Βαγενάς στον μπάσο και ο Χρήστος Κωνσταντινίδης στα πλήκτρα. Απολαύστε τους. Στα λαβροχείς, στο τζάμι κυλάει κι εγώ μόνη στους δρόμους περπατώ. Το κρύο χωρίς εσένα είμαι χέρι σβηστό. Μες στα κύματα η ψυχή μου κολυμπά. Σου η καρδιά μου μπλεχτήκε ξαφνικά. Ξανά τα όνειρά μου θα πάρουνε φωτιά. Μες στους κήπους σου τα βράδια σε θάλασσα για να έρθεις να με βρεις. ψυχή μου πόλη
Ευχαριστούμε πολύ.